τον κύριο Βλάση για όσα μας είπε. Το εισαγωγικό κομμάτι της ημερίδας αυτής θα το κλείσει ο κύριος Σούρλας, Γενικός Γραμματέας Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, επί σειρά ετών βουλευτής και υπουργός, και πολλά μοχθή σας για την επιτυχία και τη διοργάνωση αυτή. Διοργανώσαμε με η Γενική Γραμματεία Διαφάνειας. Είμαι στη Βουλή, δεν μπορώ να μιλήσω. Και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Συνδιοργανώσαμε με την Επιτροπή της Βουλής για θέματα διαφάνειας τη σημερινή μας συνάντηση. Και είμαστε εδώ, σε αυτή την ιστορική αίθουσα, που για μερικούς από εμάς που θητεύσαμε περίπου 30 χρόνια, όπως ο Δημήτρης ο Σούφας, η κυρία Ιμπενάκη, ο Κατσαρός ο Νίκος και άλλοι που δεν μπορώ να ειδοποιήσω αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνετε ότι έχει ιδιαίτερη σημασία και φόρτιση συναισθηματική. Είμαστε εδώ για να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Να πούμε και να ακούσουμε αλήθειες. Χωρίς φόβο και πάθος. Χωρίς υπερβολές και συγκαλύψεις. Σύνηθες φαινόμενο στην πολιτική αυτό. Με προτάσεις και ενέργειες να συμβάλλουμε στην αντιμετώπιση του προβλήματος που λέγεται offshore εταιρείες. Το φαινομένο που δεν είναι μονοσήμαντο και περιορισμένης σημασίας όπως υποστηρίζουν μερικοί, αλλά είναι εξόχως πολιτικό, κοινωνικό, είναι υπόθεση κοινωνικής δικαιοσύνης και δημοκρατίας. Αλήθεια πρώτη, επιδίωξη των offshore εταιρεών είναι η φοροαποφυγή, η απόκρυψη εσόδων. Αυτό το επιβεβαίωσε ο ΩΣΑ κατά τον πλέον κατηγορηματικό τρόπο στη σύνοδο των G20 που έγινε στα μέσα του Φεβρουαρίου, πριν από ένα μήνα περίπου, στη Μόσχα. Αναφέρει λοιπόν ο ΩΣΑ μεταξύ των άλλων: η επιχείρηση που θέλει να αποκρύψει έσοδα ιδρύει μια offshore εταιρεία σε άλλη χώρα, μεταφέροντας εκεί όλα τα έσοδα των θυγατρικών εταιρεών, ενώ τα απαλλαγμένα από το φόρο κέρδη επανεξάγονται και επενδύονται στη χώρα που δραστηριοποιείται πολυεθνική. Είναι η σύνοδος αυτή των G20 που συμμετείχε και ο προλαλής σας εκλεκτός φίλος και στέλεχος κορυφαίο των Ηνωμένων Εθνών, ο κύριος Βλάσης. Δεύτερη αλήθεια για τις offshore εταιρείες: πλήρη απαλλαγή των μετόχων του φόρου κληρονομιάς, δωρεάς, μεταβίβασης ακινήτου και γονικής παροχής. Αγοράζω κάτι, κάνω συμβολιογραφική πράξη και από εκεί πέρα με ένα χαρτί στα χέρια μπορώ να το δώσω σε όποιον εγώ θέλω. Έχουμε και συμβολιογράφους εδώ και νομίζω τα ξέρουν πάρα πολύ καλά. Έχουμε βεβαίως από εκεί και πέρα και αποφυγή εργατικής και ασφαλιστικής νομοθεσίας. Αλήθεια τρίτη, αποφυγή του πόθεν έσχες. Ούτε αυτό συνεπάγεται για το ξέπλυμα του βρώμικου χρήματος που δίνουμε μεγάλο αγώνα. Δεν έχουν καμία υποχρέωση οι μέτοχοι, ιδρυτές, ιδιοκτήτες offshore εταιριών να δηλώσουν πού βρήκαν το 1 ευρώ, τα 1000 ευρώ, το 1 τρισεκατομμύριο ευρώ. Κατά τα άλλα, εμείς δίνουμε μάχη για το πόθεν έσχες. Αλήθεια τέταρτη, πλήρης εξασφάλιση της ανωνυμίας των μετοχών. Και έτσι αυτή η εταιρεία ή αυτή η ίδρυση αυτών των εταιρεών καθίσταται όχημα ώστε μεγάλα χρηματικά ποσά, πανάκριβα ακίνητα, γιότ, σκάφη ναυσιχής, αεροσκάφη του τύπου Learjet και άλλα είδη πολυτελείας να ανήκουν σε αυτές, με αποτέλεσμα να μην είναι δυνατόν να εμφανιστούν οι πραγματικοί ιδιοκτήτες. Αλήθεια πέμπτη, με τη διαμεσολάβηση των offshore εταιρεών παρέχεται δυνατότητα υποτιμολόγησης με συνέπεια την φόρα αποφυγή και διασπάθηση του δημοσίου χρήματος. Με τις υπερτιμολογήσεις αλλά και την συναλλακτική δραστηριότητα των ιδιωτικών επιχειρήσεων ως ενδιάμεση και μέσω εικονικών εξόδων τους τιμολογούν τους μειώνοντα φορολογητέα έσοδα, κέρδη ή εμφανίζουν ζημιές, με αποτέλεσμα να μην φορολογείται τα πραγματικά εισοδήματα. Εδώ λοιπόν θέλω να σας παρουσιάσω 3 περιπτώσεις για να αποκτήσουν και λίγο πρακτικό νόημα και χαρακτήρα αυτά τα οποία λέμε σήμερα εδώ και τοποθετούμεθα απέναντι σε offshore εταιρείες. Η ελληνική εταιρεία προμηθεύεται καρδιολογικό υλικό από χώρα του εξωτερικού, την Ιταλία. Η πληρωμή γίνεται μέσω offshore εταιρείας άλλης χώρας,
δεν πληρώνεται από την Ελλάδα, πληρώνεται από χώρα που έχει την offshore εταιρεία, η εταιρεία της Ελλάδος. Στη συνέχεια η offshore εταιρεία εκδίδει άλλο τιμολόγιο για την εταιρεία που προμηθεύεται το υλικό, δηλαδή τη δική της εταιρεία. Τιμολόγια 1.250 ευρώ το τεμάχιο, όσο η εταιρεία τιμολογεί το προϊόν αυτό από την Ιταλία. Η offshore εταιρεία εκδίδει τιμολόγιο με 5.400 ευρώ και εσύ τα κέρδη 6.500 ευρώ. Δηλαδή 500% ακριβότερο χρεώνεται τα ασφαλιστικά ταμεία. Και όχι μόνο αυτό, τα ποσά αυτά από την υπερτιμολόγηση εμβάστηκαν στις έδρες των υπεράκτητων εταιριών και δεν φορολογήθηκαν. Αυτό είναι το τιμολόγιο του έσχους. Πάνω αναγράφεται πόσο τα αγοράσαμε από την Ιταλία και κάτω γράφεται πόσο πληρώσαν τα ταμεία. 1.250 ευρώ το τεμάχιο, ένα υλικό καρδιολογικό, 6.500 χρεώνεται στα ασφαλιστικά ταμεία. Περίπτωση δεύτερη. Η ελληνική εταιρεία προμηθεύεται από την Ιταλία πάλι αντιδραστήρια. Η πληρωμή γίνεται με offshore εταιρεία, όχι από την Ελλάδα, από άλλη χώρα, να μην την ονομάσω. Και εκδίδεται το τιμολόγιο. Στη συνέχεια η offshore εταιρεία εκδίδει το τιμολόγιο για την αγορά των αντιδραστηρίων για λογαριασμό της εταιρείας που τα προμηθεύεται. Το τιμολόγιο προς την offshore εταιρεία που προμηθεύεται αυτά είναι 76 ευρώ. Είναι ένα δείγμα, είναι πολλά, χιλιάδες τα άλλα. Το τιμολόγιο για την εταιρεία που τα προμηθεύτηκε είναι 180 ευρώ, συν το κέρδος 210. Δηλαδή χρεώνεται στα ταμεία 300% παραπάνω από την αρχική τιμή. Και πάλι τα ποσά της υπερτιμολόγησης που εισπράχθηκαν εμβάστηκαν στην έδρα της offshore εταιρείας και οδέποτε φορολογήθηκαν. Εδώ είναι τα τιμολόγια. Για όποιον το αμφισβητεί, να έρθει να τα διαβάσει. Περίπτωση τρίτη. Ελληνική εταιρεία αγοράζει την εποχή της δραχμής μηχανήματα αξίας 22 εκατομμυρίων δραχμών. Το τιμολόγιο όμως εκδίδεται από μια άλλη χώρα, κάπου κοντά στην Ελλάδα, που έχει offshore εταιρείες. Όχι από την εταιρεία που τα αγόρασε. Στη συνέχεια η offshore εταιρεία εκδίδει τιμολόγιο ύψους 83 εκατομμυρίων. Το εκτιμά. Σε αυθαίρετα. Δική της είναι εταιρεία, το θέλω κάνω. 83 εκατομμύρια. Η εταιρεία που παρέλαβε τα μηχανήματα προσκομίζει στο Υπουργείο ένα τιμολόγιο 87 εκατομμυρίων και πήρε επιδότηση 43 εκατομμύρια. Επομένως, δίνει 22 εκατομμύρια για την αγορά του μηχανήματος και μένουν 21 εκατομμύρια για την εταιρεία. Και μετά ρωτάμε γιατί χρεοκοπήσαμε. Καταλάβατε που έχουμε φτάσει στην κατάντημα, τι αθλιότητα είναι αυτή. Αυτά είναι τα τιμολόγια. Το πρώτο που κόβει η offshore προς την Ιταλία, το δεύτερο που κόβει η offshore εδώ προς την εταιρεία και το τρίτο που κατατίθεται στη Γενική Γραμματεία Βιομηχανίας για να πάρει την επιδότηση και μάλιστα γράφει μέσα ο ανωτέρω απαλλάσσεται της απόδοσης ΦΠΑ. Ούτε ΦΠΑ. Και πήρε 21 εκατομμύριο. Και μετά λένε γιατί θίγουμε το θέμα των offshore εταιριών. Έτσι επιβιώνεται ότι έχουμε προκαλέσει μεγάλη ζημιά στο κράτος. Δεν είναι επιβεβαιωμένο αυτό που θα πω, αλλά το έχω διαβάσει. Πιστεύω ότι μπορεί να είναι έτσι, ότι η ζημιά που προκύπτει είναι περίπου 6 δισεκατομμύρια το χρόνο. Και ότι έχει επιβαρυνθεί το δημόσιο από αυτές όλες τις συναλλαγές, το χρέος μας, εκτιμούν ειδικότεροι από μένα, ότι μπορεί να είναι και πάνω από 30 με 40% του χρέους που μας βύθισε στην εξαθλίωση και στην ηθική ταπείνωση για να πλουτίζουν ορισμένοι διαπλεκόμενοι, για να λιμένονται το δημόσιο χρήμα και μετά να φτάνουμε να κόβουμε μισθούς και συντάξεις. Ο κύριος Μπεζετάκος, του ΣΔΟΕ, θα μπορεί να πει περισσότερα
από ελέγχους που έχει κάνει το ΣΔΟΗ. Και πρέπει να πω, εδώ είναι και ο παριστάμενος και ο ειδικός γραμματέας, ότι δίνουν πάρα πολύ σκληρό αγώνα μέσα στα πλαίσια του νομοθετικού, του νόμου που διέπουν τη λειτουργία της Ελλάδος, αλλά μέσα σε ένα τείχος που υπάρχει από τη διεθνή κοινότητα. Κυρίες και κύριοι, οι offshore εταιρείες ρίχνουν πολύ βαριά τη σκιά τους σε αυτή τη χρονική περίοδο της μεγάλης κρίσης, όταν ορισμένοι πλουτίζουν και πολλοί άλλοι παίρνονται. Προκαλούν έντονα αισθήματα αγανάκτησης στον Έλληνα φορολογούμενο πολίτη, δηλητηριάζουν τη φορολογική συνείδηση, καταστρατηγούν κάθε έννοια κοινωνικής δικαιοσύνης και διαφάνειας. Μετά από όλα αυτά όμως τίθεται τα ερωτήματα και πρέπει να απαντηθούν. Αν μπορέσουν να το κάνουν αυτό εδώ οι παριστάμενοι εισηγητές και ο Υπουργός, στο βαθμό που μπορούν να το κάνουν. Πώς μπορεί να έχουμε διαφάνεια όταν με τις offshore εταιρείες κατοχυρώνεται η ανωνυμία των μετόχων? Και όταν λέω μετόχων, εννοώ απόλυτη κατοχύρωση της ανωνυμίας. Μπορούν να κινούνται τα χρήματα χωρίς να γνωρίζει καθόλου κανένας ποιος κρύβεται πίσω από όλα αυτά. Πώς μπορεί να αποδώσει ο αγώνας για το ξέπλυμα χρήματος όταν με τις offshore δεν υποχρεώνται οι μέτοχοι να δηλώσουν την προέλευση των χρημάτων? Τι μπορεί να κάνει ο κύριος Νικολούδης εδώ, ο εισαγγελέας, που αγωνίζεται? Τι μπορεί να κάνει ο κύριος Ρακίτσης? Τι μπορούν να κάνουν άλλοι που δίνουν αγώνα, το ΣΔΟΕ? Όταν από τη μία μεριά ψάχνουμε να βρούμε το πόθεν έσχες ορισμένων και από την άλλη μεριά μπορεί ο καθένας μέσα από offshore εταιρεία σε χρόνο 0 με 700 ευρώ να τη συστήσει, μπορεί να διακινεί δισεκατομμύρια. Έχει αυτό καμία λογική που ζούμε και υπηρετούμε? Είμαστε στα καλά μας? Μπορεί να προχωρήσουμε έτσι? Μπορεί να επιδώσουμε φορολογική συνείδηση και αίσθημα ευθύνης στον Έλληνα πολίτη όταν λειτουργούμε κατά αυτόν τον τρόπο? Τι να κάνω εγώ σαν γραμματέας διαφάνειας, όταν ο νόμος κατοχυρώνει όλους αυτούς να μην αποκαλύπτεται η προέλευση των χρημάτων? Τι νόημα έχει επομένως το πόθεν έσχες που ψάχνουμε να βρούμε, αφού δεν υπάρχει κανένας, που είπα προηγουμένως, έλεγχος προέλευσης χρημάτων? Πώς μπορεί να θεωρηθεί δίκαιο ένα φορολογικό σύστημα όταν οι των offshore μέτοχοι απαλλάσσονται φόρο κληρονομιάς, δωρεών, μεταβίβασης, ακίνητης περιουσίας? Τι θα πούμε στον φτωχό Έλληνα πολίτη που έχει ένα διαμέρισμα και το μεταβιβάζει στο γιο του και πρέπει να πληρώσει, παίρνει δάνεια από τράπεζα, ενώ ο Σούρλας που έχει offshore εταιρεία μπορεί με ένα χαρτί να το μεταβιβάσει χωρίς κανένα έξοδο και μπορεί να είναι και σπίτι των 3.000 τετραγωνικών μέτρων? Τι θα τους πούμε? Πώς θα τους αντιμετωπίσουμε? Πώς θα γίνει η πάταξη της φοροδιαφυγής όταν με τις offshore παρέχεται η δυνατότητα φοροαποφυγής? Τι κυνηγάμε? Πώς κυνηγάμε? Τι μπορούμε να προσδοκάμε, αφού έχουμε κατοχυρώσει το σύστημα της φοροαποφυγής, που είπα προηγουμένως ότι μπορεί να έρχεται και στα 6 δισεκατομμύρια το χρόνο, λένε ειδικότερα από μένα. Πώς μπορεί να υπάρξει ανταγωνισμός υγιής όταν με τις offshore εταιρείες συναλλάσσονται χωρίς τις φορολογικές επιβαρύνσεις των άλλων επιχειρηματιών? Εγώ που έχω μια offshore εταιρεία, αφού δεν έχω φορολογική επιβάρυνση, θα δώσω αυτό το προϊόν, θα το προωθήσω σε χαμηλότερη τιμή. Πώς θα ανταγωνιστεί ο άλλος των offshore εταιριών? Πού είναι λοιπόν ο υγιής ανταγωνισμός? Έχουμε εδώ και εκπροσώπους του επιχειρηματικού κόσμου. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Δεν φαντάζομαι να έχετε κι εσείς καμία offshore, δεν είναι? Έχετε? Όχι. Απαγορεύεται? Δεν. Πώς μπορεί να διασφαλιστεί η χρηστή διαχείριση του δημοσίου χρήματος όταν με τις υπερτιμολογίες μέσω των offshore εταιριών γίνονται όλα αυτά που είπα προηγουμένως? Κυρίες και κύριοι, οι πολίτες φορολογούμενοι απαιτούν το κράτος δικαίου, η κοινωνική δικαιοσύνη και η δημοκρατία επιβάλλουν να ισχύσουν οι ίδιοι κανόνες για όλους. Ναι, στις offshore εταιρείες. Γιατί όχι? Να υπάρχουν. Να μπορεί να τις συστήσεις με ένα 700 ευρώ περίπου. Δόξα τω Θεώ υπάρχουν πολλά γραφεία στην Αθήνα. Σε σύντομο χρονικό διάστημα, σε χρόνο 0, μια ώρα λέει κάνει. Δεν ξέρω αν το έχουμε μετρήσει, αλλά θα δοκιμάσω. Θα πάω κάποια μέρα και εκεί να δω τι κάνουν εκεί μέσα. Λοιπόν, να το κάνουμε.
Αλλά όμως να ξέρω ποιοι είναι πίσω από τους offshore. Είναι πολύ αυτό που ζητάω σαν Έλληνας πολίτης. Να γνωρίζουμε τα ονόματα των μετόχων. Να δούμε τα πρόσωπά τους. Γιατί κρύβονται. Και πώς απαιτούμε να αποκαλύψουν κάποιοι άλλοι τα πρόσωπά τους. Και είμαστε λαύροι εναντίον τους και καλά κάνουμε. Εκείνοι μας εμποδίζουν. Μας ενοχλούν που κρύβουν τα πρόσωπα. Εδώ όμως γιατί δεν ρωτάμε ποιοι κρύβονται και γιατί κρύβουν τα πρόσωπά τους, κατά τα άλλα ευόληπτοι κύριοι, ευεργέτες, μεγιστάνες του πλούτου, αξιωματούχοι. Μάθουμε ποιοι είναι οι μέτοχοι των 3 offshore εταιριών στον πολύγυρο Χαλκιδικής που χρωστάνε 23 εκατομμύρια. Και έπρεπε να ψάξει το ΣΔΟΕ να τους βρει αυτούς. Δεν είχαν κανένα λόγο να εμφανιστούν μόνοι τους. Για ποιο λόγο? Ποιοι κρύβονται πίσω από τον εργάτη που εκπροσωπεί 14 offshore εταιρείες στο Κρανίδι. Και μάλιστα ο ίδιος κάνει φορολογική δήλωση, ακούστε, στο Φάληρο. Αλλά για 14 offshore στο Κρανίδι. Άραγε έχει δίκιο η προϊσταμένη του ΔΟΕ στο Κρανίδι που ανέφερε ότι σε μια περιοχή 4.000 κατοίκων που έχουν ιδρυθεί πάνω από 200 υπεράκτητες εταιρείες έχουν στην κατοχή τους ακίνητα, πίσω από αυτές κρύβονται πολιτικοί, δημοσιογράφοι, εφοπλιστές. Αυτό είπε η διευθύντρια. Ναι, offshore εταιρείες, αλλά να είναι υποχρεωμένοι να δηλώσουν την προέλευση των χρημάτων, όπως όλοι οι άλλοι Έλληνες, οι πολίτες του κόσμου. Ναι, σε offshore εταιρείες. Να φορολογούνται όμως όπως όλοι οι άλλοι πολίτες και επιχειρηματίες. Βάσιμα ελπίζουμε ότι με τις γνώσεις των εισηγητών και το διάλογο που θα ακολουθήσει, και εκεί θα δώσουμε ιδιαίτερο βάρος, και την εκφρασμένη διάθεση του αρμόδιου Υφυπουργού Οικονομικών, του κ. Μαυραγάνη, που είναι σήμερα εδώ και δίνει σκληρό αγώνα με πολλές αντίξωες συνθήκες, θα ρίξουμε φως σε αυτές τις περιπτώσεις της νομότυπης διαπλοκής. Η χειρότερη μορφή διαπλοκής είναι η νομότυπη με τον νόμο. Η χειρότερη και επέσχυντη μορφή διαπλοκής είναι η αθέατη απάτη. Όταν έχεις εσωτερική πληροφόρηση, κάνεις επενδύσεις εκεί που θα αναπτυχθούν έργα, βρίσκεσαι κάποια στιγμή εκατομμυρίουχος, χωρίς εσύ κατά τα άλλα να φύγεις το αίσθημα περί δικαίου. Είναι η χειρότερη μορφή η αθέατη απάτη. Θα εξαντλήσουμε όλα τα περιθώρια βελτίωσης του νομοθετικού πλαισίου. Γι' αυτό κάνουμε αυτή τη συνάντηση εδώ. Και παρεμβάσεων των ελεκτικών μηχανισμών. Θα απευθυνθούμε στους διεθνείς οργανισμούς με παρατηρήσεις και προτάσεις. Ελπίζουμε ότι δεν θα κλείσουν τα μάτια. Και να πω και στον κύριο Βλάση, πιστεύω δεν είναι δικό του θέμα, ότι καλές είναι οι διαπιστώσεις που έκαναν στη Σύνοδο των G20, αλλά δεν φτάνουν αυτές όμως. Από διαπιστώσεις κάνουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα κάθε μέρα, πάρα πολλές. Θέλουμε να προχωρήσουμε σε ενέργειες, σε αποφάσεις. Έχουμε φτάσει σε ένα οριακό σημείο. Πιστεύω έχουν εξαντληθεί τα όρια ανοχής και αντοχής. Πρέπει να καταλάβουν οι ισχυροί της γης και όσοι οικονομικοί ολιγάρχες κυβερνούν μαζί τους ότι οι λαοί δεν αντέχουν άλλο. Ας πάρουν τις αποφάσεις τους και εμείς τις δικές μας ενέργειες να κάνουμε, γιατί αν συνεχιστεί αυτή η αθλιότητα φοβάμαι ότι την πρωτοβουλία θα την πάρουν οι λαοί και τότε αλίμονο και σε εκείνους και σε όλους εμάς. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Σούρλα για τα όσα τεκμηριωμένα και με τον γνωστό μαχητικό τρόπο εξέθεσε ενώπιόν μας.